Η έκτη θεματική ενότητα του ανθρωπολογίου αφορά την θητεία μου και την προσφορά μου στην Συμβουλευτική Επιτροπή της ΕΟΚ, μετέπειτα Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία ασχολείται με το θέμα της εκπαίδευσης των οδοντιάτρων και του επαγγέλματος στη χώρα μας. Το θέμα ήταν πάρα πολύ σοβαρό και αξιόλογο για όλο το έργο το οποίο έγινε τότε στην ΕΟΚ, για να υπάρχει μια ταύτιση και ομοιομορφία στην εκπαίδευση, ώστε να είναι τα διπλώματα των οδοντιάτρων από όλες τις χώρες αναγνωρίσιμα και δυνατή η διακίνησή τους στις διάφορες χώρες. Βεβαίως, αντιμετωπίσαμε προβλήματα και η προσπάθειά μας, και μιλάω στον πληθυντικό γιατί ήταν συλλογική η προσπάθεια, οι επιτροπές οι οποίες εκπροσωπούσαν τον οδοντιατρικό χώρο ήταν τριμελής, από το Υπουργείο Παιδείας και το Πανεπιστήμια, από το Υπουργείο Υγείας ο εκπρόσωπος και τρίτος ο εκπρόσωπος των επαγγελματικών οργανώσεων. Σε αυτά συζητήθηκαν προγράμματα προπτυχιακά, προγράμματα μεταπτυχιακά, οι οδοντιατρικές ειδικότητες, η διακίνηση των φοιτητών και του διδακτικού προσωπικού στις χώρες της Ευρώπης, το σύστημα Erasmus, θέματα ερεύνης και βοήθησε, νομίζω ότι ήταν σταθμός για την η δεκαετία του 80, για την οδοντιατρική και της χώρας μας σε ό,τι αφορά τον εξυγχρονισμό και την εναρμόνιση της εκπαίδευσης με τις άλλες χώρες της Ευρώπης.